Καλησπέρα σε όλους, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα έχουμε να παρουσιάσουμε ένα Audi. Έλα. Αυτό δεν θα βγάλουμε. Μάγκες, έγινε ένα λάθος. Σήμερα έχουμε να παρουσιάσουμε ένα Opel Corsa 1,2 diesel. Είναι το 2024 μοντέλο. Το βλέπετε όλο είναι κούτα, ζελατίνα, μόλις το πήραμε. Και πάμε να δούμε κάποια χαρακτηριστικά. Ζάντες. Ζάντες, ναι, καινούργιες. Νίκελ. Νίκελ. Τιμόνι από S3. Ναι. Πίσω από διαφορετική έτσι, αδρακάριστο, ναι. Εξάτμιση Ιωσιμούρα. Ακράποβιτς. Καλησπέρα σε όλους, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα έχουμε ένα αυτοκίνητο, το δεύτερο αυτοκίνητο που θα κάνουμε παρουσίαση. Βρισκόμαστε με ένα Audi VRC XR32. Come to party, I just came to get my money right. You really wanna party, you should know that I don't compromise. Everybody wanna step up, you can step up and get up tonight. Everybody know I'm with it whenever, okay, you know that's right. Right, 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 right. Riding in that old school Chevy with the top back. Butterfly doors, watch you flutter when I stop that. Ain't in my palm, ain't no way I'll ever drop that. Stains dripping on the road, mop that, pop that, pop that, pop that, pop that, pop that, pop that, pop, pop that. Όπως είπαμε, βρισκόμαστε με ένα Audi VRC XR32. Είναι 3.200 κυβικά, είναι ατμόσφαιρα, 250 άλογα. Πιστεύω σε όλους αρέσει ένα τέτοιο αμάξι να το έχουν. Είναι ένα πάρα πολύ όμορφο αμάξι, έχει τον γκαζάκι του και η μόνη διαφορά εξωτερικά είναι ότι φοράει ζάντες NKR PF1. Αυτή είναι η μόνη διαφορά που έχει εξωτερικά και τα φημέ. Και τώρα πάμε λίγο να δούμε μοτερικά τι γίνεται. Πάμε να δούμε όλη τη μαεστρία που είναι εδώ πέρα. Όπως βλέπετε είναι όλο εργοστασιακό, είναι γεμάτο μοτέρ και σε λίγο καιρό έχουμε κάποιες αλλαγές εδώ πέρα. Οπότε μείνετε μέχρι το τέλος για να ακούσετε ένα μικρό spoil. Και πάμε τώρα να δούμε πώς είναι εσωτερικά. Γενικά είναι ένα πολύ βολικό αμάξι, πολύ όμορφο. Οι διαφορές που έχει είναι τα καθίσματα είναι δέρμα και αλκαντάρα από TTS και το τιμόνι που είναι από S3 του 2022.
Και φτάσαμε στο τελευταίο βίντεο της χρονιάς. Ξέρω δεν ήμουν πάρα πολύ ενεργός αυτή τη χρονιά στο YouTube. Σας υπόσχομαι ότι το 2025 έχω ετοιμάσει πάρα πολλά project και πάρα πολλά βιντεάκια που θα έρθουν στη συνέχεια. Επίσης θέλω να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για όλη σας τη στήριξη. Αυτή τη χρονιά ανεβάσαμε πολύ λίγα βιντεάκια και πάλι ήσασταν εκεί και με στηρίζατε. Καταφέραμε και φτάσαμε 6.000 subscribers και πιστεύω όσο πάει να πηγαίνουμε προς τα πάνω. Εύχομαι καλή πρωτοχρονιά σε όλους, με υγεία και να περάσετε όμορφα με τα αγαπημένα σας άτομα. Και εμείς θα τα πούμε πολύ σύντομα. Τον έχω σε βίντεο. Είσαι βλάκας γιατί εγώ μετά θα τα κόψω ρε ηλίθεια, όχι εσύ. Από την BMW και αυτά. Όχι, σταμάτα το πάμε ξανά από την... Εδώ είναι το στάνταρτ, η απλή Εδώ είναι το στάνταρτ, η Είσαι βλάκας. Είναι ωραίο εδώ πέρα, έχει την οθόνη του, έχει εδώ πέρα το λευγέ του. Δεν ξέρω, δεν είμαι σε μουξι. Μέρα λήψεων 2, γιατί την πρώτη ήμασταν ηλίθιοι και δεν τη βγάλαμε. Εδώ έχουμε τον cameraman. Τον cameraman ο οποίος δεν μπορεί να σετάρει το gimbal. Πώς τα βλέπεις, είναι ωραία εδώ. Ακραίος φωτογράφος. Σας τον προτείνω, θα βάλω εδώ το insta του, άμα θέλετε και φωτογραφίες και βίντεο. Θέλω να είσαι ανέμελη, κάνεις ό,τι γουστάρεις. Έτσι, σαν να βλέπεις την κομμενάκι, σαν να βλέπεις την κομμενάκι, τώρα παίρνεις την καφετέρα να σε κοιτάει, πες ότι δεν έχεις σχέση. Και σε κοιτάει τον κομμενάκι εδώ. Ας είχε κάνει. Λοιπόν, όπως βλέπετε ο ήλιος έπεσε. Με την ομάδα έχουμε τελειώσει τη φωτογράφηση και τα βίντεο για σήμερα. Εμείς πάθαμε λάστιχο στο κατέμ. Το Krypton έτσι κι αλλιώς πάει το λάστιχο του, πάμε να δούμε. Αυτά εμείς σας αποχαιρετούμε για σήμερα και Αναστάση τα ξαναλέμε.